Σήμερα θα δούμε μια άσκηση σε μια απλοϊκή μορφή για το πώς μπορούμε να κάνουμε κάποιες πράξεις σε δομημένο table στο Excel και πώς μπορούμε να το φέρουμε σε pivot table με ένα calculated field. Οπότε, τι έχουμε εδώ? Έχουμε κάποια στοιχεία, χ, ψ, στην ίδια κατηγορία και βλέπουμε ότι το χ προϊόν έχει 8 τεμάχια απόθεμα και από αυτά χρησιμοποιούμε τα 6 και το ψ έχει 4 τεμάχια απόθεμα και από αυτό χρησιμοποιούμε το 1. Οπότε, αν κάποιος ήθελε να υπολογίσει πόσο είναι το percent εδώ, θα μπορούσε να πει ότι φέρε μου ό,τι είναι στο use, διά το διπλανό κελί, πατάμε ένα enter, πολύ γρήγορα είπαμε ότι εδώ είναι το 75% και αυτό είναι το 25%. Αν αυτό αυξανόταν και γινόταν 2, αυτό θα ήταν στο 50%. Οπότε τώρα, αν πηγαίναμε και επιλέγαμε table totals row, θα το αγνοήσουμε για λίγο αυτό, θα το δούμε στη συνέχεια. Εδώ, αν πούμε ότι το total είναι 12 και το total εδώ σε sum είναι 8, θα περιμέναμε εμείς εδώ να φέρουμε ένα αποτέλεσμα, αν θα βάζαμε ένα average φερρυπίν εδώ, να μην είναι 63% που είναι ο μέσος του 0,75 συν 0,5 δια 2, αλλά θα περιμέναμε να διαβάσουμε εμείς ένα αποτέλεσμα που να είναι της μορφής ίσον 8 δια 12 και να πούμε ότι είναι 66%. Και αν αλλάζαμε τα νούμερα, θα θέλαμε εδώ, αν φερπίν ήμασταν όπως πριν που ήταν 1 εδώ θα βλέπαμε 50% και εδώ 58%. Γιατί υπάρχει αυτή η διαφορά? Γιατί άλλο υπολογίζουμε εδώ, άλλο υπολογίζουμε εκεί. Εδώ σε επίπεδο γραμμής κάνουμε ένα ποσοστό και μένει σαν ποσοστό, ενώ εδώ παίρνουμε το σύνολο της κολόνας και κάνουμε λόγο συνόλων από στήλες. Οπότε τώρα που καταλάβαμε τι ψάχνουμε και ποιο νούμερο ψάχνουμε, προσπαθούμε να σκεφτούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό σε ένα pivot. Για αρχή πάμε να φτιάξουμε το pivot. Insert λοιπόν, pivot table, θα φέρουμε αυτό εδώ, σε existing worksheet, θα πούμε ότι θέλουμε να το ρίξουμε εδώ από κάτω και λέμε OK. Πολύ ωραία. Τι θέλουμε? Θέλουμε να γκρουπάρουμε ανακατηγορία, γιατί στον αρχικό μας πίνακα δεν θα έχουμε μόνο μία κατηγορία, θα έχουμε πολλές κατηγορίες. Και από κάτω θέλουμε να φέρουμε τα ονόματα των ειδικών προϊόντων, το χ και ψ. Και δίπλα θα θέλαμε να φέρουμε το own, ας πούμε, το use και το percent. Και εδώ μας δείχνει, ας πούμε, το sum percent μας δείχνει 1. Είναι σαν να πηγαίναμε εδώ πέρα και να βάζαμε sum. Θα μας έδειχνε 1, 100% δηλαδή. Αυτό μπορούσαμε να το αλλάξουμε βάζοντας εδώ πέρα average. Και εδώ βλέπουμε 0,5 που είναι η ίδια λογική με το να πάμε εδώ και να βάλουμε average, που πάλι δεν είναι αυτό που θέλουμε. Εμείς θέλουμε να φέρουμε 58,3. Άρα πώς γίνεται στο pivot να του δείξουμε ότι θέλουμε να αθροίσει σε επίπεδο κολόνας που για το pivot είναι field, σε επίπεδο field και να διαιρέσουμε τα σύνολα. Πάμε στο pivot table, calculated field και εδώ θα δώσουμε ένα όνομα percent average, ας πούμε, ή κάτι σχετικό. Και θα πούμε πώς υπολογίζεται το percent average. Θα πούμε ότι θέλουμε για αρχή να κάνουμε ένα σύνολο. Στον αριθμητή τι θέλουμε να έχουμε? Στον αριθμητή θέλουμε να έχουμε το πόσα χρησιμοποιούμε. Αυτό βάλαμε και στην προηγούμενη συνάρτηση. Άρα sum of use, κλείνουμε την παρένθεση, βάζουμε ένα προς, γράφουμε το επόμενο sum γιατί θέλουμε να αθροίσουμε την δεύτερη κολόνα και εδώ θα ανοίξουμε μια παρένθεση, θα κλικάρουμε το own, πόσα έχουμε σε απόθεμα, στο σύνολο, πόσα έχουν αγοραστεί μάλλον. Κλείνουμε, πατάμε ένα add, το έχει φτιάξει εδώ, είναι διαθέσιμο και δεξιά στα μενού, πατάμε OK και τελειώσαμε. Και αμέσως έχει φέρει την τιμή που θέλουμε, 58,3. Και αν αυξηθούν τα δεδομένα, αν πάμε εδώ, αυξηθούν ή αλλάξουν τα δεδομένα και πάμε και πούμε ότι εδώ είναι 2 μονάδες, θα έπρεπε να γίνει 66,7. Αυτό πώς γίνεται στο pivot, πάμε ένα refresh all και μας φέρνει 66,7.
Αν θέλαμε τώρα να αλλάξουμε και το formatting εδώ, θα μπορούσαμε να πάμε εδώ, number format, και να κάνουμε όποιο formatting θέλουμε εμείς, percentage ας πούμε, αυτό, για να είναι και πιο ευπαρουσιαστά τα δεδομένα μας.